Καλώς ήρθατε, κύριε Αξιώτη. Καλημέρα. Γιατί μπαίνετε σε αυτόν τον κόπο? Δεν είναι κόπος. Καταρχάς είναι χαρά. Θεωρώ ότι ήρθε η ώρα και η σειρά νέων ανθρώπων να βγουν μπροστά αυτή τη στιγμή και κυρίως με τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί αν θέλετε να κάνω ένα γρήγορο άνοιγμα, είναι η μοναδική παράταξη που πιστεύω ότι μπορεί να εγγυηθεί την έξοδο από το μνημόνιο εντός του 2015. Μιλάμε για μια αποξένωση του πολιτικού κόσμου από την πραγματική ζωή. Και αυτό φέρεται και ένα σύντομο σχόλιο από το ΣΥΡΙΖΑ. Να δώσουμε λίγο στο χρόνο. Το πρόβλημα του ΣΥΡΙΖΑ και το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης πολύ απλά δεν βγαίνει. Πολύ απλά. Αυτά δεν είναι σοβαρά. Αυτά είναι τοπίες, είναι παραμύθια. Να το θέσουμε και να το καταλάβει ο ελληνικός λαός. Πάμε λοιπόν στην ουσία. Από τη στιγμή λοιπόν που λέμε σε όλο αυτό το πλαίσιο το οποίο πολύ ωραία και πολύ ορθώς το θέσατε. Πώς θα δανειστούμε? Μπορούμε να δανειστούμε διακρατικά, μπορούμε να δανειστούμε από τις αγορές. Γιατί μπήκαμε στο μνημόνιο? Γιατί τα επιτόκια των αγορών είχαν ξεφύγει. Μπήκαμε στο μνημόνιο γιατί ήταν πολύ χαμηλά τα επιτόκια και μπορούσαμε να δανειστούμε. Προφανώς αυτό συνδέθηκε με ένα δεδομένο πρόγραμμα. Ωραία. Σας υπενθυμίζω και πάλι. Στο μνημόνιο γιατί η χώρα έμεινε χωρίς χρήματα. Γιατί χρεοκοπήσαμε και δεν μπορούσαμε να δανειστούμε λοιπόν. Μα δεν χρεοκοπήσαμε, σωθήκαμε από τη χρεοκοπία, κύριε Αξιώτη. Αυτή είναι η κυρίαρχη ρητορική. Ότι ξεφύγαμε από τη χρεοκοπία. Θυσιαζόμαστε για να μην χρεοκοπήσουμε. Για να μην γίνουμε Αργεντινοί. Η Ελλάδα, μη είναι πραγματικά. Είναι άσχημο να μην βλέπουμε την πραγματικότητα κατάματα. Γίνεται η αντιπαράθεση. Ή έχουμε χρεοκοπήσει ή δεν έχουμε χρεοκοπήσει. Και αξίζουν οι θυσίες που κάναμε. Αν δεν αξίζουν οι θυσίες που κάναμε, τις κάναμε. Αυτό σας λέω. Αξίζουν και γι' αυτό τις κάναμε. Είναι δεδομένο ότι υπάρχουν απίστευτες θυσίες από πλευράς ελληνικού λαού. Αλλά μην ξεχνάμε, πάλι ιστορικά, ότι η Ελλάδα χρεοκόπησε. Μην το ξεχνάμε αυτό. Οι θυσίες του ελληνικού λαού είναι δεδομένες. Το θέμα ποιο είναι? Πάμε να τις τελειώσουμε? Πάμε να κλείσουμε μία και οριστικά το κομμάτι του μνημονίου? Γι' αυτό λοιπόν ο Πρωθυπουργός τι έπρεπε να κάνει? Έπρεπε αυτή τη στιγμή να προσδώσει στη χώρα, στην πατρίδα μας, τη δεδομένη και την προσδοκόμενη πολιτική σταθερότητα. Και να σας υπενθυμίσω ότι αυτοί οι οποίοι μας οδήγησαν στις πρόορες εκλογές είναι η τρόικα της ανευθυνότητας. Και αυτοί είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, η ΔΙΜΑΡ και οι ανεξάρτητοι Έλληνες. Όσον αφορά στην οικονομική δραστηριότητα, είναι αναμφισβήτητο γιατί και άκουσα πάλι την αριστερά ξύλινα λόγια. Ανάπτυξη, οικονομική ανάταση κτλ. Πώς θα γίνουν αυτά? Τι λέει η Νέα Δημοκρατία? Συγκεκριμένα πράγματα. Επιτάχυνση μεταρρυθμίσεων. Ισχύει. Πρέπει να γίνει. Ποιες είναι οι μεταρρυθμίσεις? Εισαγωγική και εξαγωγική εξορθολογισμός του φορολογικού μας συστήματος. Είναι πολύ όμορφο να μιλάμε αυτή τη στιγμή. Με μεταφορά των βαρών στον απλό λαό. Κυρία Αξιωβλέμου, δεν γίνεται. Μίλησα σε 5 λεπτά. Πώς το κάνετε, δηλαδή? Νομίζω σας άκουσα με προσοχή. Λοιπόν, όταν λέμε για εξορθολογισμό φορολογικού συστήματος, είναι ωραίο να θέτουμε στόχους. Είναι ωραίο να κάνουμε εκτίμηση εισόδων. Το θέμα όμως να δούμε ποια είναι η συνολική και πραγματική παραγωγική δυναμική της χώρας μας για να μπορέσουμε να βγάλουμε τους αντίστοιχους συντελεστές. Και όλο αυτό θα πρέπει να συνδεθεί με τη λέξη κινητροδότηση. Και λέει η Νέα Δημοκρατία, κύριε Αξιώτη, θα συμβεί αυτό? Αυτό το οποίο θέλω να αναφέρω, όσον αφορά στο κομμάτι της κινητροδότησης. Θα πρέπει να υπάρχει μια ευρεία συμμαχία όλων των παραγωγικών δυνάμεων. Ο στόχος ποιος ήταν? Να μπορούμε να δανειζόμαστε από τις αγορές και να μην έχουμε ανάγκη άμεσους διακρατικούς δανεισμούς. Αυτός είναι ο απότερος στόχος. Αλλά το κομμάτι της πολιτικής αστάθειας και πάλι για ακόμα μια φορά αυτό το έχει κάνει απαγορευτικό. Και κλείνω λέγοντας, ο Έλληνας πρέπει να ξαναβρει τη θέση του στην πατρίδα του, στην ελληνική κοινωνία και κυρίως σαν Ελλάδα στον κόσμο. Δεν είμαστε αποξενωμένοι όπως κάποιοι θέλουν να μας κάνουμε. Οι Έλληνες πρέπει και πάλι να γίνουν πολίτες του κόσμου. Σας ευχαριστώ. Η μοναδική παράταξη η οποία μπορεί να το εγγυηθεί αυτό το πράγμα είναι η ίδια που μας έβαλε εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αν θέλετε, ήρθε η ιστορική εκείνη στιγμή που θα πρέπει η ίδια παράταξη να μας κρατήσει εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτή δεν είναι άλλη παρά η Νέα Δημοκρατία. Και γι' αυτό, κύριε Αξιωφιλέ μου, να ξέρετε, η Νέα Δημοκρατία αυτές τις εκλογές θα τις κερδίσει. Το κομμάτι του φορολογικού συστήματος θα πρέπει να συνδεθεί άμεσα με τη λογική της κινητροδότησης. Δηλαδή, θα πρέπει να δοθούν περίσσια κίνητρα στον οποιοδήποτε επιχειρηματία θέλει να επιχειρήσει. Μιλάμε δηλαδή για αναδιαμόρφωση και ανακαλλιέργεια της επιχειρηματικής κουλτούρας. Τι εννοώ? Υπάρχει συγκεκριμένη πρόταση προσωπική μου, αν θέλετε, η οποία αναφέρει και συνδέει σταθερό φορολογικό συντελεστή στο 15% και ανάλογα με την παραγωγική δυνατότητα της ίδιας της επιχείρησης να μειώνεται κλιμακούμενα αυτός ο συντελεστής. Ο σταθερός φορολογικός συντελεστής στο 15% είναι δεδομένος. Πότε θα το δούμε? Εντός του 2015 και με το δεδομένο της οικονομικής ανάτασης. Και με το δεδομένο ότι η οικονομία μας θα αρχίσει και πάλι να παίρνει μπροστά. Με το δεδομένο ότι όλες τις θυσίες που είχε κάνει ο ελληνικός λαός μέχρι το καλοκαίρι, αυτές θα συνεχίσουν και θα πιάσουν τόπο. Και να δώσουμε τη δυνατότητα στο νέο να μην φοβηθεί να επιχειρήσει. Να αλλάξει η κουλτούρα μας. Η λογική του θέλω μια δουλειά στο δημόσιο πέθανε. Η λογική του να δώσω στο νέο τη δυνατότητα να ανοίξει σε μία μέρα επιχείρηση
Η ΙΚΕ δεν είναι μεταρρυθμιστικό. Δεν είναι στα πλαίσια της μεταρρύθμισης. Ρωτάω την αριστερά, γιατί το κομμάτι αριστερά και επιχείρηση θεωρώ ότι είναι λίγο ασύνδετο.